40 κιλά καλομήρα. Η Νατάσα τι είπε, που την αγαπώ πάρα πολύ, αλλά καταλάβατε τι είπε. Η αξία της αξίας σου αξία, κατάλαβα. Δεν κατάλαβα αν τα έβαλε με όλους τους πρώην συνεργάτες της ή έχει με κάποιον ένα αποθυμένο και μέσα από τη συνέντευξη με τον Χρήστο Νέζο άφησε να εννοηθεί ότι με κάποιου τη αρεστήθηκε. Είπε ότι οι άνθρωποι που έχω συνεργαστεί δεν είχαν αξία. Αυτό λέω. Δεν μπορεί, γιατί έχει συνεργαστεί με τη Μαρινέλα, με την οποία είναι αγαπημένες φίλες, με τον Αντώνη Ρέμο. Δεν μπορεί να του αφόρησε όλου. Και λέει ότι κάποιο το διαχώρισε. Θα ήθελα να αποφύγω μερικές συνεργασίες, άρα μιλάει για κάποιου από αυτού. Ναι, ότι θα ήθελα να είχα αποφύγει. Απλά ακούστηκε. Και μετά, χωρίς αξίες στη ζωή, δεν θέλω να έχω μικροπρεπίσει. Πολύ με την αξία τα έχει. Κάτι πρέπει να τι έχουν κάνει. Πώς κάνει παρέα με το Ρουβά. Όχι, αλλά η Νατάσα Θεοδωρίδου είναι άνθρωπος ειλικρινής. Θυμάστε και τότε την τόση είχε γίνει όταν είχε ρωτηθεί για το Voice που είχε πει με την ειλικρίνεια που τη διακρίνει ότι παιδιά εγώ δεν θα πήγαινα ποτέ στο Voice. Και είχαν πέσει να τη φάνε γιατί θα πήγαινε ο Ρέμος Ιωαννίδη που είναι και αυτή ας πούμε πολύ καλά ονόματα που είναι και Ασλανίδη. Και δεν αποδέχτηκα την πρόταση. Κάτι τέτοιο. Ναι, και γενικά έτσι είχε φανεί ότι υποτιμάει τη συμμετοχή της σε ένα τέτοιο κόνσεπτ. Εντάξει, τα τελευταία χρόνια με τις επιλογές της όμως έχει δείξει ότι έχει αλλάξει λίγο γραμμή πλεύσης. Ναι, και έχει αποδείξει ότι είναι και ειλικρινής. Δηλαδή προφανώς κάποιος την έχει ενοχλήσει και το είπε μέσα από την ένταξη. Κακώς, αν θέλετε να είχατε, ναι, έχουν και τον Κρόνο. Οι Σκορπιοί μπορεί κάποιο να. Είχαν, έφυγε. Τώρα θα ξαναγυρίσει για καλοκαίρι και μετά θα ξαναχαιρετήσει. Ναι, μερή με έξαλλη. Το πώς έχετε ξεπεράσει έτσι το κολοκυθάκι με το κρουασάν για πρωί τη Τζέννη Θεωνά, η οποία είναι 24 κιλά. Είναι πάρα πολύ αδύνατη κοπέλα.